βιβλίο που έρχεται είναι συναρπακτικό. Είναι πραγματική, η πραγματική Είναι σας η ζωή. αλήθεια, Η αλήθεια πως τη ζείτε εσείς όλα αυτά τα χρόνια. Ό,τι έχω ζήσει στη νύχτα. Μετά από εκείνο το βράδυ στο γάμο του Νικόλα, η ιδέα να γίνω τραγουδιστής δεν έφυγε ποτέ από το μυαλό μου. Μια στεναχώρια που έχω απόψε κι απ' την καρδιά μου βγαίνει καπνός. Παρόλο που ήμουν μόλις 10 ετών, το μικρόβιο είχε μπει μέσα μου για τα καλά. Θυμάμαι ακόμα το ξύλο που έφαγα από τη μάνα μου εκείνη τη νύχτα, μια τιμωρία που δεν ξέχασα ποτέ, αλλά το πείσμα μου ήταν μεγαλύτερο. Δεν είπα τίποτα σε κανέναν, κράτησα το όνειρο κρυφό και περίμενα την τύχη να μου χτυπήσει την πόρτα. Τον Μάιο του 1963 η οικογένειά μας μεγάλωσε με τον ερχομό της αδερφής μου, της Αναστασίας, και τότε πήραμε τη μεγάλη απόφαση να μετακομίσουμε στη Θεσσαλονίκη. Ο πατέρας μου ονειρευόταν μια καλύτερη μοίρα, όμως η πραγματικότητα στη μεγάλη πόλη ήταν σκληρή και αλίπητη. Χιλιάδες άνθρωποι, ξεριζωμένοι και πρόσφυγες, παλεύαμε όλοι μαζί για ένα κομμάτι ψωμί, προσπαθώντας να κρατήσουμε την αξιοπρέπεια μας όρθια μέσα στη φτώχεια. Ο πατέρας μου δεν δίλιαζε πουθενά. Δούλευε στις οικοδομές, άνοιγε βόθρους, έκανε τις πιο βαριές δουλειές και εγώ, παιδάκι ακόμα, ήμουν πάντα εκεί, το δεξί του χέρι. Πού γεννήθηκες? Στο κοκκινοχώρι της Καβάλας. Και φύγανε λοιπόν το 63, πήγαν Θεσσαλονίκη. Και τι δουλειά κάνανε οι γονείς? Ο μπαμπάς οικοδόμησε, η μαμά καθαρίστρια. Είσαι τώρα περήφανος για τους γονείς σου που ήταν έτσι απλοί λαϊκοί άνθρωποι? Πλάκα κάνεις. Μόνο περήφανος βασιλιάς. Στην αρχή μας φιλοξενούσαν συγγενείς, μέχρι που καταφέραμε να νοικιάσουμε μια παράγκα μέσα σε ένα ρέμα. Πιστεύω ότι ο καθένας στο σπίτι του αισθάνεται πρίγκιπας. Ή μικρό είναι, ή μεγάλο, ή καλύβι, ή τσαντήρι είναι πρίγκιπας. Βέβαια, έτσι το αισθάνεσαι εσύ. Μην το επιμένεις κιόλας, γιατί υπάρχουν και άνθρωποι που δεν στέκονται καθόλου μες στο σπίτι τους. Δεν μπορούνε. Έχουν μια τάση φυγής. Εντάξει, θα πάνε να κοιμηθείς, δεν μπορεί να είναι συνέχεια έξω. Ήταν ένα σπίτι που το έπαιρνε το νερό κάθε φορά που έβρεχε δυνατά και εμείς έπρεπε να το χτίζουμε ξανά από την αρχή, πληρώνοντας μάλιστα ενίκιο για έναν χώρο που δεν θα έπρεπε να κοστίζει τίποτα. Το 1964 στην Ηλιούπολη δεν υπήρχε καν σχολείο. Έτσι, πήραμε την κατάσταση στα χέρια μας. Εμείς οι ίδιοι οι κάτοικοι, μαζί με εμάς τα παιδιά, κουβαλούσαμε τούβλα και λάσπη για να χτίσουμε τις αίθουσες όπου θα μαθαίναμε γράμματα. Χτίζαμε το μέλλον μας με τα ίδια μας τα χέρια για να γλιτώσουμε το καθημερινό περπάτημα χιλιόμετρων μέχρι τον Εύωσμο ή τη Σταυρούπολη, που τότε ήταν ακόμα έρημη τόπη, γεμάτη βοσκοτόπους και γιαπιά. Μετά το δημοτικό, το κράτος έχτισε επιτέλους ένα σχολείο και αργότερα ένα γυμνάσιο κοντά στη Σταυρούπολη. Εκείνη την εποχή, ο Βασίλης άρχισε να νιώθει πως αν ήθελε να γίνει μεγάλος τραγουδιστής, έπρεπε οπωσδήποτε να μάθει μπουζούκι. Μελετάστε τελευταία. Είχε κολλήσει με αυτή την ιδέα και έψησε τον πατέρα του, παρά την τεράστια οικονομική του στενότητα, να το γράψει σε μια σχολή στον Κουλαριώτη στην Επτάλοφο. Ο πατέρας του, παρόλη τη φτώχεια, δεν του χάλασε το χατήρι. Όμως στη σχολή τον κορόιδεψαν. Αντί για μπουζούκι, του έδωσαν να μάθει μαντολίνο. Υπήρχε τότε μια άσχημη αντιμετώπιση από τους ντόπιους προς τους πρόσφυγες, τους θεωρούσαν βλαχάκια που ήρθαν από το χωριό και πίστευαν ότι μπορούσαν να τους εμπέζουν επειδή θεωρούσαν τους εαυτούς τους πιο έξυπνους. Παρόλα αυτά, ο Βασίλης δεν τα παράτησε. Το πρόγραμμά του ήταν εξαντλητικό, σχολείο, δουλειά και μετά σπίτι,
σε ένα δωμάτιο όλο και όλο, όπου προσπαθούσε να μελετήσει το μαντολίνο. Ο μονότονος ήχος ενοχλούσε τους γονείς του που αναζητούσαν λίγη ησυχία μετά τη δουλειά, αλλά εκείνος ήταν αμετάπιστος. «Τι θα γίνει», του είπε ο πατέρας του μια μέρα αγανακτισμένος, «θα μάθεις επιτέλους μαντολίνο». «Μας έχει ζαλίσει». Ο πατέρας του πίστευε πως η δουλειά που φέρνει μεροκάματο είναι το παν και θεωρούσε τη μουσική χασομέρη που δεν βοηθούσε στον οικογενειακό προϋπολογισμό. Μια μέρα, ο Κυρλάζαρος εκνευρίστηκε τόσο που του έσπασε το μαντολίνο. Ο κόσμος του Βασίλη κατέρευσε. Αχ, θα με πάει η στεναχώρια μας. Η στενοχώρια του ήταν απερίγραπτη, όχι μόνο για το όργανο, αλλά για την απρόσμενη σκληρότητα του πατέρα του, που τον έκανε να κλαίει για μέρες. Οι ανάγκες της οικογένειας όμως ήταν αμήλικτες. Ο Βασίλης, ένα 10χρονο παιδί, αναγκαζόταν να ξυπνάει στις 3 τα μεσάνυχτα για να πουλήσει κουλούρια. Μέσα στα άγρια μεσάνυχτα, περπατούσε πάνω στις γραμμές του τρένου για να πάει στον Εύωσμο, στον Μπαρμπατρίφωνα, να πάρει το εμπόρευμα. Από το να πηγαίνω στο φούρνο να βοηθάω, από το να πουλάω κουλούρια, από το να πουλάω λαχεία. Η Ηλιούπολη τότε ήταν μια απέραντη οικοδομή και το κρύο της νύχτας ήταν η μόνη του συντροφιά σε εκείνο το βάναυσο ξεκίνημα για ένα παιδί της ηλικίας του. Στον Εύωσμο δέσποζε τότε μια τεράστια οικοδομή, η ΣΕΚΕ, που αργότερα λειτουργήσε ως καπνομάγαζο για εκατοντάδες εργάτες. Η ανέγερσή της ήταν ένας άθλος, αφού τότε δεν υπήρχαν μηχανήματα, οι εργάτες κουβαλούσαν τον μπετόν και τα τούβλα με το δενεκέ στην πλάτη για να σηκωθεί το 5όροφο κτίριο. Εκεί δούλευε ο Κυρλάζαρος, ο πατέρας του Βασίλη, ο οποίος σκέφτηκε πως ένα ζεστό κουλούρι μέσα στην κούραση της οικοδομής θα ήταν βάλσαμο για τους εργάτες. Έτσι, ο Βασιλάκης ανέλαβε δράση για το καλό της οικογένειας, χωρίς να φέρει καμία αντίρρηση. Αλλά δεν σταμάτησε εκεί. Μετά τα κουλούρια, πήγαινε στο Βαρδάρι, έπαιρνε λαχεία από το Μητρόπουλο και τα πουλούσε όλη μέρα, κυνηγώντας κάθε δεκάρα που τόσο είχε ανάγκη το σπίτι τους. Με τόση δουλειά και κούραση, το σχολείο τελείωσε με το ζόρι. Αχα. Τι σημαίνει αυτό, ότι Αυτό σημαίνει αυτό που σου είπα, δηλαδή ότι όταν γίνονται γνωστοί ορισμένοι καλλιτέχνες, όχι όλοι. είναι μεγάλη κουβέντα αγοραφοβία, ξέρω. Ναι, φοβάμαι δηλαδή να έρθω σε επαφή με τον Την κόσμο. αγορά, Αχα. με τον κόσμο. Αγορά, οι αρχαίοι Έλληνες εννοούσαν τον κόσμο, ναι. Πού να βρεθεί χρόνος και μυαλό για διάβασμα όταν παλεύεις από τα χαράματα για την επιβίωση? Τότε, όλοι πίστευαν ότι η τέχνη του μηχανικού αυτοκινήτων ήταν το καλύτερο εφόδιο για να προκόψει ένα αγόρι. Έτσι και ο Βασίλης, ακολουθώντας το ρεύμα της εποχής, αποφάσισε να σπουδάσει αυτή την τέχνη. Υπήρχαν μόνο 2 σχολές στη Θεσσαλονίκη, ο Ήφαιστος και ο Δημόκριτος. Ο Βασίλης επέλεξε τον Δημόκριτο στο Βαρδάρι. Για να φτάσει εκεί από την Ηλιούπολη, έκανε κάθε μέρα 1 ώρα δρόμο με το ποδήλατο, μέσα από ανηφόρες, κατηφόρες και κακοτράχαλους δρόμους. Το έκανε όμως με χαρά, γιατί πίστευε πως αυτό το πτυχίο θα άλλαζε τη ζωή του και της οικογένειάς του. Στη σχολή διακρίθηκε αμέσως, αφού ό,τι και αν έπιαναν τα χέρια του, ήθελε να το κάνει με τελειότητα. Το σχολείο το τελείωσες, Βασίλη? Και Δημόκριτο τελείωσα και δραματική πήγα 3 χρόνια. Την εποχή εκείνη, οι μεγάλες εταιρείες συνήθιζαν να προσλαμβάνουν ανήλικους μαθητές από τις τεχνικές σχολές ως μαθητευόμενους. Έτσι, ο Βασίλης βρέθηκε να δουλεύει για χρόνια στη Βιαμάξ, ενώ ταυτόχρονα συνέχιζε τις σπουδές του στο Δημόκριτο. Από τα 12 του χρόνια ένιωθε ήδη άντρας. Η ζωή του δεν είχε αλάνες και ξενιασιά, είχε μόνο μια μονότονη καθημερινότητα γεμάτη δουλειά και τίποτα άλλο. Όμως, ό,τι και αν έκανε ο Βασίλης, από τότε μέχρι και το τέλος της ζωής του, το έκανε με τρομερό πάθος. Αγάπησε τη δουλειά του μηχανικού και έγινε ένας από τους καλύτερους. Μετά από 4 χρόνια σκληρής προσπάθειας, πλησίαζε στο τέλος της σχολής έχοντας κερδίσει βραβεύσεις και το σεβασμό όλων. Ήταν πλέον ένας επαγγελματίας μηχανικός, από τους κορυφαίους της σειράς του, και το μέλλον του φαινόταν πια εξασφαλισμένο και λαμπρό. Μέχρι το απόγευμα δούλευα μουτζούρις. Μουτζούρις. Για πες τι είναι μουτζούρις, γιατί πολλοί Το παρεξηγούνε. πολλοί το παρεξηγούν. Και να σου πω Γενικά. και κάτι άλλο. Μπορεί και άλλος να πει τι λέει εδώ, δεν καταλαβαίνω τι λέει. Τι είναι μουτζούρις?
Ναι, το επάγγελμα ένα από τον Ναδόρα μέχρι μηχανικός Μουτζούρης. Εντάξει, σε όλα μέσα είμαστε. Σε αυτοκίνητα. Ναι. Όλα ξεκίνησαν ένα βράδυ του 1969 σε μια γειτονιά της Θεσσαλονίκης που έμελε να γράψει ιστορία. Ο Βασίλης, μαζί με την παρέα του από την Ηλιούπολη, καθόταν στο καφενείο του πρόσφυγα. Εκείνη τη νύχτα, η τύχη του είχε στήσει καρτέρι. Στο διπλανό τραπέζι καθόταν μια άλλη παρέα, ανάμεσά τους και κάποιοι μουσικοί από ένα λαϊκό ταβερνάκι της περιοχής. Κάποια στιγμή, οι φίλοι του Βασίλη, που ήξεραν το μεράκι του, άρχισαν να τον πιέζουν. «Άντε ρε Βασίλη, πες ένα τραγούδι». Εκείνος στην αρχή δίσταζε, αλλά τελικά υπέκυψε. Μόλις άνοιξε το στόμα του και ακούστηκε η πρώτη νότα, ο χρόνος σταμάτησε. Καλησπέρα και καλή βραδιά. Πάρτα όλα. Την αφήσεις τίποτε, πάρτα. Πάρτα, οπωσδήποτε. Απίστευτος ο κόσμος. Οι μουσικοί από το διπλανό τραπέζι έμειναν άναυδοι. Δεν πίστευαν στα αυτιά τους ότι αυτό το νεαρό παιδί είχε τέτοιο μέταλλο στη φωνή. «Πού ήσουν εσύ κρυμμένος», του είπαν. Χωρίς δεύτερη σκέψη, του πρότειναν να πάει στο μαγαζί του στο επόμενο βράδυ για να τον ακούσει ο ιδιοκτήτης. Ο Βασίλης πήγε, ανέβηκε στο πάλκο και είπε 3 τραγούδια. Η ανταπόκριση ήταν ακαριαία. Ο ιδιοκτήτης του πρόσφερε αμέσως δουλειά με μεροκάματο 20 δραχμές. Για το Βασίλη, αυτό ήταν το πρώτο του σοκ. 20 δραχμές για να κάνω αυτό που αγαπάω, ενώ στο συνεργείο βγάζω τα μισά με τόσο κόπο, αναρωτήθηκε. Έτσι, μέσα σε μια νύχτα, το παιδί με τις μουντζούρες στα χέρια άφησε τα κλειδιά του μηχανικού και έπιασε το μικρόφωνο, ξεκινώντας μια πορεία που δεν είχε γυρισμό. Ο Βασίλης κατάλαβε από πολύ νωρίς ότι ο μόνος τρόπος για να νικήσει στη φτώχεια είναι η σκληρή και ασταμάτητη δουλειά. Την περίοδο 1967-1968, ενώ όλα έδειχναν να παίρνουν το δρόμο τους, η υγεία του πατέρα του άρχισε να κλονίζεται. Ήταν μια πολύ δύσκολη εικόνα για ένα παιδί, να βλέπει τον πατέρα του, το στήριγμά του, να μπαινοβγαίνει στα νοσοκομεία. Μέσα σε αυτόν τον πόνο, εμφανίστηκε ο Χρύσανθος. Με τη μελωδική και αγγελική του φωνή, ο σπουδαίος αυτός καλλιτέχνης προσπαθούσε να απαλύνει τον πόνο του Κυρλάζαρου. Για τον Βασίλη, ο Χρύσανθος δεν ήταν απλώς ένας τραγουδιστής, αλλά ένα ζωντανό παράδειγμα. Από εκείνον έμαθε το πιο σημαντικό μάθημα: για να γίνεις σπουδαίος τραγουδιστής, πρέπει πάνω απ' όλα να είσαι καλός άνθρωπος. Παρόλο που η ζωή της οικογένειας μέσα στο μικρό του σπίτι ήταν γεμάτη αγάπη, τα προβλήματα δεν έλειπαν. Ο Βασίλης δούλευε ασταμάτητα για να ξεπληρωθεί το σπίτι, να υπάρχει φαγητό στο τραπέζι και να μην λείπει τίποτα από τους δικούς του. Το τραγούδι υπήρχε πάντα στο μυαλό του, ήταν η μεγάλη του επιθυμία, αλλά δεν ήξερε πώς να το πλησιάσει.
Όλα τα βάρη είχαν πέσει πάνω στον ίδιο και στον αδερφό του, το Δαμιανό, και το όνειρο της πίστας έμοιαζε με μια μακρινή φαντασία. Μέχρι που η τύχη αποφάσισε ότι είχε έρθει η ώρα να αλλάξει η ζωή του για πάντα. Παρά τη σκληρή δουλειά, οι φίλοι του Βασίλη ήταν πάντα εκεί τα Σαββατοκύριακα, προσπαθώντας να το βγάλουν λίγο από τη ρουτίνα. «Ξεκόλα», του έλεγαν, «η πολλή δουλειά τρώει τον αφέντη, πάμε να ξεσκάσουμε». Η μοναδική του διέξοδος και μεγάλη του αγάπη ήταν ο χορός. Μαζί με τον αδερφό του, τον Δαμιανό, πήγαιναν στον Ποντιακό Σύλλογο και μάθαιναν τους χορούς της πατρίδας τους. Το δίδυμο των δύο αδερφών ήταν τόσο καλό που συχνά βραβεύονταν σε διαγωνισμούς, όπως τη γιορτή των λουλουδιών στα Σούρμενα της Αθήνας, όπου πήραν το πρώτο βραβείο. Αν και τελείωσε τη σχολή μηχανικών στο Δημόκριτο, ο Βασίλης ένιωθε πια ανήσυχος. Το μυαλό του δεν ήταν στα γρανάζια και τα λάδια. Δεν πήρε ποτέ το πτυχίο του, γιατί αρνήθηκε να κάνει την απαραίτητη πρακτική άσκηση. Η μοίρα του είχε άλλα σχέδια. Μια μέρα, γεμάτος αγωνία, πλησιάζει τον πατέρα του και του ρίχνει τη βόμβα. «Πατέρα, θέλω να πάω σε δραματική σχολή, θέλω να γίνω ηθοποιός». Ο Κυρλάζαρος, ένας άνθρωπος του μόχθου που δεν είχε ιδέα τι σημαίνει δραματική σχολή, σταυροκοπήθηκε από το σοκ. «Ήμαρτον Θεέ μου», αναφώνησε, ανησυχώντας αμέσως για το που θα βρεθούν τα χρήματα για τέτοιες παραξενιές. Είχες δραματική σχολή. Δηλαδή η πρώτη σου έτσι επαφή με την τέχνη ήταν να γίνεις ηθοποιός. Κάπως. Αλήθεια, δεν το ξέρω αυτό. Ο Βασίλης όμως τον καθησύχασε αμέσως. «Θα την πληρώνω εγώ τη σχολή, πατέρα, μη σε νοιάζει». Τελικά τον έπεισε, αφού η σχολή ήταν απογευματινή και μπορούσε να συνεχίσει να δουλεύει. Έτσι, ο Βασίλης γράφτηκε στη δραματική σχολή του Χριστόφορου Μάλαμα, στην οδό Τσιμισκή 92. Επειδή δεν είχε τελειώσει το γυμνάσιο, έπρεπε να δώσει ειδικές εξετάσεις ως ταλέντο για να γίνει δεκτός, και τα κατάφερε, ανοίγοντας μια νέα πόρτα στην καλλιτεχνική του φύση. Οι εξετάσεις για τη δραματική σχολή έγιναν στο Κρατικό Θέατρο Βορείου Ελλάδος. Η επιτροπή ήταν ιερή, η Ελλιλαμπέτη και ο Μάνος Κατράκης κάθονταν απέναντί του. Ο Βασίλης είχε επιλέξει έναν μονόλογο από τον Υπόλοιπο του Ευρυπίδη. Θυμάσαι το ρόλο που έπαιξες για να περάσεις τον Υπόλοιπο. Μόλις ξεκίνησε να απαγγέλει τις πρώτες λέξεις, με εκείνη τη βαθιά, δωρική φωνή του, ο Κατράκης το σταμάτησε αμέσως. «Σταμάτα, παιδί μου». «Μπράβο». «Το θέλεις πολύ να γίνεις ηθοποιός?» το ρώτησε. «Μάλιστα, κύριε Κατράκη, το θέλω πολύ», απάντησε ο Βασίλης με μια σιγουριά που το χαρακτήριζε πάντα. Φυσικά και πέρασε. Έδωσε εξετάσεις και πέρασε και μετά σταμάτησε. Υπάρχει όμως και αντίληψη που λένε ότι αυτά είναι παροχημένα πράγματα. Η έκφραση έχει εξελιχθεί και ότι αυτή η σύγχρονη ήχη ανταποκρίνονται σε σύγχρονες... Η εθνικότητα ενός λαού είναι παροχημένη. Είναι δυνατόν να παλιώνει ποτέ η εθνικότητα, η ρίζα, η καταγωγή ενός λαού? Και πώς θα ζήσει ο λαός αυτός? Απάνω σε τι στηρίχτηκε? Η σύγχρονη λαϊκή μουσική σε τι στηρίχτηκε? Στη ρίζα του λαού δεν στηρίχτηκε. Η ποίηση όλη η δημιουργία, πού στηρίζεται? Στις ρίζες του λαού μας δεν στηρίζεται. Η παγκόσμια δημιουργία πού στηρίχτηκε? Στις ρίζες της αρχαίας ελληνικής ιστορίας δεν στηρίχτηκε, δεν στηρίζεται. Όπως σε κάθε τι που έκανε, έτσι και στη σχολή του Χριστόφορου Μάλαμα, ο Βασίλης δόθηκε με πάθος και έγινε ένας από τους καλύτερους μαθητές. Όμως, η μοίρα είχε άλλα σχέδια και η ζωή του δεν το επέτρεψε να πάρει ούτε αυτό το πτυχίο. Αν και η σχολή του πρότεινε μία υποτροφία για σπουδές στη Γαλλία, ο Βασίλης δεν το σκέφτηκε καν. Με τον πατέρα του άρρωστο και την οικογένειά του να στηρίζεται πάνω του, η φυγή στο εξωτερικό ήταν μια πολυτέλεια που δεν μπορούσε να αντέξει η ψυχή του. Τα χρόνια πέρασαν και ο μεγάλος του στόχος, το τραγούδι, τον κέρδισε ολοκληρωτικά. Έπρεπε όμως να φτάσει το 2010, όταν ο Βασίλης Καράς μεσουρανούσε πια στις πίστες για να κλείσει μια παλιά πληγή. Ένα βράδυ, ο διευθυντής της σχολής Δημόκριτος μπήκε στο καμαρίνι του και του είπε: «Βασίλη,
έλα να πάρεις το πτυχίο σου. Ο Βασίλης δάκρυσε. Ήταν μια δικαίωση για το παιδί που κάποτε έκανε μια ώρα ποδήλατο μέσα στις ανηφόρες για να μάθει την τέχνη του μηχανικού. Παρόλη την επιτυχία, παρέμενε ένα ανήσυχο πνεύμα. Οι φίλοι του τον πίεζαν συνέχεια. «Πάμε ρε Βασιλάκη σε μια ταβέρνα να ξεσκάσουμε». Τελικά, τον πήραν σχεδόν με το ζόρι και τον οδήγησαν σε ένα λαϊκό μαγαζάκι στον Εύωσμο με το όνομα «Ο Πρόσφυγας». Εκείνη η έξοδος έμελε να είναι η αρχή για όλα όσα ξέρουμε σήμερα. Ο Πρόσφυγας δεν ήταν απλώς μια ταβέρνα στον Εύωσμο, ήταν το μέρος όπου η μοίρα του Βασίλη αποφάσισε να αλλάξει οριστικά. Το κλίμα ήταν φιλικό, οι θαμώνες γνώριμοι και μετά τις πρώτες ρετσίνες, όλο το μαγαζί έγινε μια παρέα. Ο Βασίλης άρχισε να σιγοτραγουδάει τα σουξέ της εποχής, μέχρι που έφτασε στο αγαπημένο του. «Μια δεκάρα δεν αξίζει η αγάπη σου». Μια δεκάρα δεν αξίζει η αγάπη σου. Η μπάσα, δυνατή φωνή του ξεχώρισε αμέσως, προκαλώντας την προσοχή του μαέστρου και ακορντεονίστα, του Μπαρμπααλέκου. Στο διάλειμμα, ο Μπαρμπααλέκος τον πλησίασε. «Πώς σε λένε, Πιτσιρίκο?» «Καλώς το Πιτσιρίκο», το ρώτησε. «Βασιλάκι», απάντησε εκείνος. Τότε ήρθε η πρόταση που τα άλλαξε όλα. «Γιατί δεν έρχεσαι κανένα βράδυ να μας πεις κάνα τραγούδι?» «Καλή φωνή έχεις, έλα να δοκιμάσεις». Ο Βασίλης, με την ταπεινότητα που το διέκρινε πάντα, δίστασε. «Ευχαριστώ, Μπαρμπααλέκο, αλλά εγώ δεν ξέρω από τραγούδι, Μουτζούρης είμαι». «Μουτζούρης?» Όμως ο μαέστρος επέμεινε, υποσχόμενος βοήθεια και ένα μικρό χαρτζηλίκι. Οι φίλοι του, ο Παναγιώτης Πετρίδης, ο Νίκος ο Μιστακόπουλος και ο Παναγιώτης Σιδεράς, που ήξεραν πόσο πολύ το ήθελε, τον πίεσαν να πει το ναι. Και το είπε. Μη μ' αφήσεις, όλα ένα ψέμα, ένα τέρμα, μια πόλη δίχως ρεύμα, ξέρεις φοβάμαι το σκοτάδι, δεν μπορώ. Είναι ένας μουσικός ακορδεονίστας και αυτόν Θεός τον Αλέκος. Μου λέει, Πιτσιρίκο, δεν έρχεται εδώ το Σαββάτα, μου λέει να λες κανένα τραγουδάκι. Εγώ είμαι μεγάλος, μου λέει, να μας βοηθάς και σε βοηθήσουμε κι εμείς. Λέω, δεν το ξέρω, λέω, ντρεπόμουν. Αλλά μέσα μου η φλόγα υπάρχει. Επιτέλους, θα έκανε αυτό που αγαπούσε. Ξεκίνησε πρόβες με τον Μπαρμπααλέκο, ο οποίος του έμαθε τα μυστικά της δουλειάς και ολόκληρα τραγούδια, αφού ο Βασίλης μέχρι τότε ήξερε μόνο τα μισά λόγια. Η πορεία προς τη δόξα είχε μόλις ξεκινήσει από ένα μικρό πάλκο στον Εύωσμο. Η απόφαση είχε πάρθει και το πρώτο τραγούδι που του έδωσαν να πει ήταν το «Μια δεκάρα δεν αξίζει η αγάπη σου», μία από τις μεγαλύτερες επιτυχίες εκείνης της χρονιάς. Τα νέα μαθεύτηκαν αστραπιαία σε ολόκληρη την Ηλιούπολη. Η γειτονιά τότε ήταν σαν ένα μεγάλο χωριό. Όλοι γνωρίζονταν μεταξύ τους και οι ειδήσεις ταξίδευαν γρήγορα από στόμα σε στόμα. Σύντομα, όλη η συνοικία ήξερε πως το Σαββατοκύριακο, το δικό τους παιδί, ο Βασιλάκης, θα τραγουδούσε ζωντανά στο Πρόσφυγα. Μάλιστα, τυπώθηκε και μια μικρή αφίσα που τον παρουσίαζε με έναν τίτλο που έμελε να τον ακολουθεί, «Ο πονεμένος τραγουδιστής». Ο Βασίλης δεν μπορούσε να κλείσει μάτι από την αγωνία και τη λαχτάρα για την πρώτη του ζωντανή εμφάνιση. Υπάρχουν κάποιοι που ύπνο δεν έχουν. Όμως, υπήρχε ένα πρακτικό και σοβαρό πρόβλημα που το βασάνιζε, η μουτζούρα στα χέρια του. Το γράσο από τη δουλειά του μηχανικού είχε ποτίσει τόσο βαθιά στο δέρμα του, που δεν έφευγε με τίποτα. Με τη βοήθεια της μητέρας του, άρχισε έναν πραγματικό αγώνα. Έτριβε τα χέρια του με πίτουρα, με απορρυπαντικό τάιντ, ακόμα και με μια σκληρή βούρτσα για χαλιά, προσπαθώντας να καθαρίσει τα δάχτυλά του. Ήταν μια επώδυνη διαδικασία, αλλά στο τέλος τα κατάφερε. Δεν μπορούσε να διανοηθεί πως θα ανέβαινε να τραγουδήσει μπροστά στον κόσμο με χέρια μαύρα από τα λάδια και το γράσο. Εκείνο το βράδυ ο Βασίλης δεν έκλεισε μάτι. Η αγωνία του ήταν τόσο μεγάλη που στις 6 το απόγευμα βρισκόταν ήδη έξω από την ταβέρνα για την τελευταία πρόβα. Όταν όμως έφτασε, έμεινε άναυδος.
Έξω από το μαγαζί ήταν μαζεμένος τόσος κόσμος που δεν πίστευε στα μάτια του. «Τι θέλουν όλοι αυτοί εδώ?» αναρωτήθηκε, για να συνειδητοποιήσει λίγο μετά πως όλοι εκείνοι οι άνθρωποι είχαν έρθει για εκείνον. Ήταν ένα μαγαζί που έπαιρνε περίπου τα 150 άτομα. Αν θα πω την πρεμιέρα. Η πρεμιέρα ήταν σαν σήμερα. Όσο κόσμο έχω σήμερα, είχα τότε τόσο κόσμο. Πώς έγινε? Γιατί ήταν η γειτονιά όλη εκεί, η Ηλιούπολη και η Σταυρούπολη, ότι θα τραγουδήσει το δικό του το παιδί. Ήθελαν να προλάβουν μια θέση στη μικρή ταβέρνα που δεν χωρούσε ούτε 100 άτομα, μόνο και μόνο για να ακούσουν το Βασιλάκι να τραγουδάει. Τα πόδια του κόπηκαν και η φωνή του έκλεισε από τη συγκίνηση. Ήταν η πρώτη φορά που ένιωθε το κύμα της αγάπης του κόσμου να το σκεπάζει. Ο δρόμος μπροστά από το πρόσφυγα είχε κλείσει από τη λαοθάλασσα και χρειάστηκε μέχρι και η παρέμβαση της αστυνομίας για να μπει μια τάξη στο χάος που δημιουργήθηκε. Ήρθε η αστυνομία, ήρθαν οι μηχανές, ήρθε και εγώ δεν ξέρω τι ήρθαν. Ήρθε όλη η γειτονιά για να σε δει. Έκλεισε ο δρόμος. Ήταν σαν ο κόσμος να είχε μαντέψει από εκείνη την πρώτη κιόλας εμφάνιση την εκπληκτική πορεία που θα ακολουθούσε αυτό το παιδί στο ελληνικό τραγούδι. Από εκείνο το βράδυ στον πρόσφυγα μέχρι σήμερα, ο κόσμος δεν σταμάτησε να με στηρίζει. Αυτό είναι ευτυχία. Γέμισα αγάπη και έζησα πολλές ζωές μαζί σας. Κάθε εβδομάδα ο Βασίλης γινόταν και καλύτερος. Έμαθε δεκάδες τραγούδια, πρόσθεσε ποντιακά στο πρόγραμμά του για να τιμήσει τους θαμώνες και κάπως έτσι, μέσα σε 2 χρόνια, στο πρόσφυγα μπήκαν οι βάσεις για τον καλλιτέχνη που θα λατρέψει όλη η Ελλάδα. Δίπλα στον Μπάρμπα Αλέκο, ο Βασίλης άρχισε πλέον να ονειρεύεται σαν πραγματικός καλλιτέχνης. Η φήμη του πιτσιρικά στον πρόσφυγα είχε πλέον ξεφύγει από τα όρια του Ευόσμου. Το μαγαζί γέμιζε ασφυκτικά κάθε βράδυ και ο ιδιοκτήτης, ο Ασβεστόπουλος, έβλεπε το στοίχημα που έβαλε με το Βασίλη να αποδίδει καρπούς που ούτε ο ίδιος δεν φανταζόταν. Όμως, πίσω από τα φώτα και τα χειροκροτήματα, η πραγματικότητα για το Βασίλη ήταν εξαντλητική. Για μεγάλο διάστημα, αρνιόταν να εγκαταλείψει τη σιγουριά της μουτζούρας. Το πρωί φορούσε τη φόρμα του μηχανικού στη Βιαμάξ και το βράδυ το καλό του πουκάμισο για το πάλκο. Και δεν τα παρατούσα όμως τη δουλειά την άλλη, δεν μπορούσα να την παρατήσω γιατί είχα 2 αδέρφια, 3 αδέρφια. Εκείνη την περίοδο, ένας ιδιοκτήτης απέναντι συνεργείου, ο Διονύσης, αναγνωρίζοντας πόσο καλός μάστορας ήταν ο Βασίλης, του έκανε πρόταση να πάει σε αυτό με καλύτερο μεροκάματο. Ο Βασίλης δέχτηκε, όχι από απληστία, αλλά από ανάγκη. Το 1970 όμως, η μοίρα του έπαιξε το πρώτο σκληρό παιχνίδι. Ενώ η καριέρα του άρχιζε να παίρνει ύψος, η υγεία του πατέρα του κλονίστηκε σοβαρά. Οι μέρες και οι νύχτες στο νοσοκομείο Άγιος Δημήτριος έγιναν η δεύτερη κατοικία του. Ο Βασίλης έπρεπε να παλεύει ταυτόχρονα με τα λάδια της μηχανής, τα νοσήλια του πατέρα του και το βάρος της ευθύνης μιας ολόκληρης οικογένειας στις πλάτες του. Τραγουδούσε με την ψυχή του, αλλά το μυαλό του ήταν πάντα στο θάλαμο του νοσοκομείου, περιμένοντας ένα καλό νέο. Ο Βασίλης ένιωθε πια πως ο πρόσφυγας δεν το χωρούσε. Η ανάγκη να στηρίξει την οικογένειά του και τον άρρωστο πατέρα του τον έσπροχνε σε μεγαλύτερα μεροκάματα. Πήγε στον Ασβεστόπουλο και το ανακοίνωσε πως θα φύγει για το Στράτο, ένα δυνατό μαγαζί της εποχής κοντά στο εργοστάσιο Τιτάν. Ο μαγαζάτορας, στην προσπάθειά του να τον κρατήσει, έφτασε στο σημείο να καρφώσει ένα 50 πάνω στο τσιγκέλι που κρεμούσαν τα κρέατα, προσφέροντάς του το ως έξτρα. Όμως ο Μπάρμπα Αλέκος, ο άνθρωπος που τον ανακάλυψε, τον πλησίασε πατρικά. «Φύγε Βασίλη, μη τον ακούς. Εσύ είσαι για μεγαλύτερα σαλόνια», του είπε, δίνοντάς του την όθηση για το επόμενο βήμα. Η πιο δυνατή στιγμή όμως ήρθε από τον πατέρα του. Παρά την αρρώστια του, αποφάσισε να πάει να τον ακούσει. Ο Βασίλης τον έβαλε στο πρώτο τραπέζι. Όταν άρχισε να τραγουδά, είδε τον πατέρα του να δακρύζει από συγκίνηση και περηφάνεια. Άρχοντας τα λέει τα πάντα. Δεν υπάρχει σε όλη την γη άμα γυρίσετε. Λίγη ώρα μετά, ο πατέρας του έφυγε από το μαγαζί εξαντλημένος από την ασθένεια, αλλά για πρώτη φορά τρισευτυχισμένος, έχοντας δει το γιο του να κατακτά τη σκηνή. Εκείνο το βράδυ στο Στράτο, ο Βασίλης ένιωσε την απόλυτη δικαίωση. Πλήρωσε ο ίδιος το λογαριασμό του πατέρα του,
18 φράγκα, παρόλο που ο ιδιοκτήτης του πρόσφυγα του τα αφαίρεσε μετά από το μεροκάματο. Την επόμενη μέρα, ο πατέρας του, πριν μπει ξανά στο νοσοκομείο, του έδωσε την πολυπόθητη ευχή «Βασιλάκι, τράβα μπροστά στο δρόμο που διάλεξες». 6 μήνες μετά, ο πατέρας του έφυγε, έχοντας όμως προλάβει να δει το γιο του να πατάει γερά στη σκηνή. Η μητέρα του, μια περήφανη θρακιώτισσα, τον είδε να γίνεται πλούσιος και διάσημος, όμως η ίδια δεν δέχτηκε ποτέ να σταματήσει να δουλεύει. Συνέχισε να πηγαίνει καθημερινά για το μεροκάματο ως καθαρίστρια σε ένα εργοστάσιο στη Σύντο. Το 1993, ο Βασίλης, ολόκληρο στάρ πια, οδηγούσε μια Mercedes 500. Η μάνα του όμως του έβαλε έναν όρο: «Δεν θα με πηγαίνεις από το σπίτι στη δουλειά, αλλά θα με παίρνεις από τη στάση, για να βλέπουν όλοι ότι ο γιος μου με πηγαίνει». Έτσι, ο άρχοντας της πίστας, μετά από το ξενύχτη στο μαγαζί, περίμενε με την πολυτελή Mercedes στη στάση του λεωφορείου για να πάρει τη μητέρα του, αψηφώντας την κούραση και την κίνηση, μόνο και μόνο για να της κάνει το χατήρι και να την καμαρώσουν οι συναδέλφισές της. Η επιμονή της μάνας του να δουλεύει ως καθαρίστρια είχε γίνει ο γλυκός πονοκέφαλος του Βασίλη και του αδερφού του, του Δαμιανού. Παρά τις παρακλήσεις τους να σταματήσει και την προσφορά του Βασίλη να της γεμίσει το λογαριασμό με χρήματα, εκείνη ήταν αμετάπιστη. «Δεν θα κρέμομαι από εσάς», τους έλεγε θυμωμένα, θυμίζοντάς τους την αξία της δικής της προσπάθειας. Η μόνη της αδυναμία ήταν ότι ήθελε να τη βλέπει όλη η γειτονιά να βγαίνει από την πολυτελή Mercedes του γιού της. Αν την πήγαινε ο Δαμιανός, ρωτούσε με παράπονο, «Πού είναι ο άλλος?» «Γιατί δεν ήρθε?» Καμάρωνε το Βασίλη της στις πίστες κάθε Σάββατο μαζί με τις φίλες της, ζώντας τη δόξα του σαν δική της. Δούλευε μέχρι που η υγεία της την πρόδωσε. Μετά το πρώτο εγκεφαλικό, τα δύο αδέρφια κατάφεραν επιτέλους να τη βγάλουν στη σύνταξη, αν και εκείνη, με το μυαλό της να κόβει σαν ξηράφι, πάντα τους υποψιαζόταν ότι την κορόιδευα με το ποσό που έπαιρνε. Τα τελευταία 10 χρόνια της ζωής της, ο Βασίλης τη μετέτρεψε σε πραγματική πριγκίπισσα. Της πρόσφερε τους καλύτερους γιατρούς και έφτασε στο σημείο να τοποθετήσει ειδικό γερανό στην πισίνα του σπιτιού του, μόνο και μόνο για να μπορεί να απολαμβάνει το μπάνιο της παρά την παράλυσή της. Για το Βασίλη, αυτή η γυναίκα ήταν η πριγκίπισσά του και του άξιζαν τα πάντα. Τέλος δεύτερου επεισοδίου, μείνετε στο Greek Music 365 για όλα τα ενδιαφέροντα επεισόδια που έρχονται από την αυτοβιογραφία του βιβλίου του Βασίλη Καρά, μια ζωή γεμάτη και πώς έφτασε να γίνει ο άρχοντας της Ελλάδας.